Αγαπητό μου πλάσμα, καλώς ήρθες στο κανάλι Ιωάννα Τάροτ. Ευχαριστώ που θα κάνεις like για την πρόβλεψη και γράψε σχόλιο «Εγκρίνω την πρόβλεψη», μόνο εφόσον σου αρέσει. Εδώ θα μιλήσω για μια ιστορία ερωτικό τριγώνου που μιλάμε για 2 γυναίκες και έναν άντρα ή 2 άντρες και μια γυναίκα. Η ιστορία, το τέλος του είναι αίσιο για εσένα που ακούς. Βγαίνει πάρα πολύ έντονα το ζώδιο δίδυμος ζυγός υδροχόος, η φιγούρα του αρσενικού. Όμως δεν είναι απαραίτητο. Θα ξεκινήσω από το ότι η τρίτη φιγούρα, η γυναικεία, δηλαδή ο αντίπαλος ή αντίπαλος, θεωρώ ότι είτε το γνωρίζεις είτε δεν το γνωρίζεις, ότι υπάρχει ένας φόβος που σχετίζεται με την ίδια την αντίπαλο. Αυτός ο φόβος με κατευθύνει σε ένα παιδί, κάτι καινούριο. Πολύ έντονα το παιδί, πολύ έντονα το ξεκίνημα το καινούριο. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει, αλλά σε κατευθύνω στο να ξέρεις ότι ο φόβος είναι το καινούριο. Το καινούριο τι μπορεί να σημαίνει για εσένα. Είτε κάτι σχετίζεται με ένα παιδί, κάτι κρύβεται, είτε το δεύτερο είναι να φοβάται μην κάνει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει καινούριο ξεκίνημα μαζί σου. Θέλω να σου πω ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο, το ανδρικό, η ανδρική φιγούρα, θεωρούσε τον εαυτό του ότι πέτυχε με αυτή τη γυναίκα. Δεν θεωρώ ότι έκλαιγε που έφυγε ή που τον έστειλες. Θεωρώ ότι σου έδειχνε ότι τα είχε καταφέρει. Όμως αυτό που θέλω να ξέρεις στο τώρα είναι ότι έρχεται και πολύ σύντομα, βλέπω αυτές τις εβδομάδες, βγαίνει μια αλήθεια στη φόρα που έκρυβε η συγκεκριμένη κυρία και που μαθαίνει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Μαθαίνει κάποιο κουτσομπογιό, κάποια πληροφορία αυτή τη γυναίκα που δεν ήξερε, και βγαίνει κιόλας ότι